Κύριε Νάκη, το τμήμα εμπορία ξεκινήσει κάποιες επαφές με φορείς εδώ του νησιού μας ως προς την ενημέρωση για θέματα που αφορούν των αρμοδιοτήτων σας. Θα θέλαμε λοιπόν να μας πείτε τι αφορά η συγκεκριμένη συνάντηση σήμερα με τα μέλη της διοίκησης του ΣΕΠ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Έχουμε μαζί μας τον προϊστάμενο του Τμήματος Ανάπτυξης, τον κύριο Βενέρη, αλλά έχουμε και τον Διευθυντή του Τμήματος Εμπορίου και έχουμε ξεκινήσει μια σειρά από συναντήσεις με τους εμπλεκόμενους φορείς, με το ΕΒΕΔ, με τα εμπορικά επιμελητήρια, με σκοπό να ενημερώσουμε για ό,τι νέο υπάρχει όσον αφορά τις κείμενες διατάξεις, τις τροποποιήσεις, γιατί είμαστε πάνω απ' όλα ένας πολύτιμος συνεργάτης τους, ένας συμπαραστάτης τους και μια καλή συνεργασία αποφέρει πάντα τα καλύτερα αποτελέσματα εν ώψη σεζόν, που ξέρουμε ότι θα πάει και πάρα πολύ καλά. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε και κυρίως να ακούσουμε τα αιτήματά τους, τις παρατηρήσεις τους και να δώσουμε όπου μπορούμε βοήθεια. Το τμήμα μας ουσιαστικά έχει υποχρέωση να επιβλέπει και να συντονίζει όλα τα οργανικά μέλη που είναι στην αρμοδιότητά της, επιχειρήσεις, τα εστιατόρια, αλλά να εξασφαλίζει και την εύρυθμη λειτουργία τους. Οπότε καταλαβαίνετε, είναι υποχρέωσή μας και να ενημερώνουμε, αλλά να είμαστε και στη συνεχή επαφή και συνεργασία και με τα Υπουργεία, αλλά και με όλους τους φορείς. Δεν μπορούσα να μην σας ρωτήσω αν υπάρχει και σε εφαρμογή κάποιος ελεκτικός μηχανισμός που ουσιαστικά θα συνεπικουρεί και την καλύτερη παροχή υπηρεσιών και στους καταναλωτές. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι, γιατί το μέσο της αρμοδιότητάς μας είναι η συνεργασία με τους φορείς, αλλά και η προστασία του καταναλωτή. Και ουσιαστικά και διαφύλαξη της υγιούς εμπορίας και επιχειρηματικότητας. Σε αυτά τα πλαίσια, βεβαίως, το τμήμα μου διενεργεί ελέγχους και βέβαια κατόπιν καταγγελίας, δυστυχώς όποτε υπάρχουν, αλλά κυρίως εμείς αυτό που κάνουμε είναι ενημερωτικές επαφές, έτσι ώστε να γνωρίζουν και να μην πέσουν, ας πούμε, στε λάθη άγνοιας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για εμάς. Αυτές οι ενημερώσεις, Πρόεδρε, πόσο σημαντικές είναι για το δικό σας κλάδο? Εντάξει, εμείς παραδοσιακά, όταν υπάρχουν τέτοιες ενημερώσεις, είμαστε εδώ. Η δουλειά μας είναι να μεταφέρουμε στα μέλη μας ό,τι ακούσουμε σήμερα. Όσα μέλη έρθουν, ήρθαν, αλλά δόξα τω Θεώ θα έχουν πλήρη ενημέρωση για τη σημερινή συνάντηση. Είναι για μένα προσωπικά η πιο σημαντική, γιατί οι κανόνες λειτουργίας υγειονομικών διατάξεων είναι οι πιο σημαντικοί κανόνες, γιατί είναι η ουσία της εστίασης. Πρέπει να είμαστε απόλυτα επαγγελματίες αν θέλουμε να αναβαθμίσουμε το προϊόν μας. Μπορεί να ζητάμε αναβάθμιση υποδομών, να ζητάμε αναβάθμιση του νησιού από τους υπόλοιπους φορείς, αλλά πρέπει να κοιτάξουμε και το δικό μας το τομέα και σε αυτό δεν κλείνουμε ποτέ τα μάτια, είμαστε παρόν και θα μεταφέρουμε και στο τμήμα και σε όλους τους αγαπητούς φίλους που ήρθαν όλα τα θέματα του κλάδου μας από όσο τα γνωρίζουμε. Θα ακούσουμε αυτά που πρέπει να ακούσουμε. Θα μεταφέρετε κάποια ίσως θέματα τα οποία έχουν των αρμοδιοτήτων της περιφέρειας? Όπως θα πάει η συζήτηση, προφανώς και θα το κάνουμε, γιατί γνωρίζουμε που πουνάνε τα μαγαζιά μας, ξέρουμε τι γίνεται στην αγορά. Υπάρχουν τα θεσμικά, τα νομικά πράγματα, αλλά υπάρχει και η πραγματικότητα. Οπότε πρέπει σε αυτό το ίδιο, σε ακριβώς συνεργασίας που είπε η αγαπημένη μου φίλη, είναι αυτό ακριβώς, ότι κοιτάμε να είμαστε ρεαλιστές και να βρίσκουμε τα πράγματα εκεί που πρέπει, ούτως ώστε και ο καταναλωτής να απολαμβάνει αυτό που πληρώνει, να είναι υγειονομικός εντάξει, οι διαδικασίες να είναι σωστές και οι επαγγελματίες να εκπαιδεύονται και να ενημερώνονται για το τι ακριβώς πρέπει να κάνουν για να μην γίνονται λάθη. Δεν μιλάμε για δόλο, γιατί ο δόλος είναι κάτι άλλο το οποίο δεν εκπροσωπεί εμάς τουλάχιστον. Στο κομμάτι το είσαι ανταγωνιστική. Και φυσικά να είμαστε και ανταγωνιστικοί, γιατί μιλάμε για ένα τουριστικό κάνει... προορισμό, ο οποίος όλοι μας θέλουμε να λέμε ότι να φύγουμε από το μαζικό τουρισμό, αλλά από την άλλη η εστίαση είναι ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια της ιδιαιτερότητας του αλακάρτ, δηλαδή της ουσίας, το να γευτώ και να πάρω την εμπειρία ενός τόπου, τη γαστρονομία του και την κουλτούρα του. Από εκεί ξεκινάνε όλα και εκεί καταλήγουν. Γνωρίζοντας ότι υπήρχαν κάποιες σεμινάρες εξέλιξης που αφορούσαν την εκπαίδευση των μελών σας, θα ήθελα να σας ερωτήσω αν υπήρχε ανταπόκριση από τον κλάδο. Για μας δεν υπήρχε, τώρα το συζητάγαμε, για μας δεν υπήρχε το να μπουν 30 ή 40 επαγγελματίες από τους 250 στα διαδικτυακά σεμινάρια, αλλά είναι σημεία των καιρών. Ξέρουμε πολύ καλά τι γίνεται. Και ξέρουμε πολύ καλά το πώς βρίσκεται ο κλάδος μετά από τα 2 χρόνια της πανδημίας. Θέλει χρόνο να ανασκουμποθούν οι επαγγελματίες και κυρίως να κατανοήσουν ότι οι εποχές έχουν αλλάξει. Αυτό είναι το μέλημά μας σαν σύλλογος, αυτή είναι η δουλειά μας για να κοιμόμαστε ήσυχοι και να λέμε ότι κάναμε σωστά τη δουλειά μας, γιατί σήμερα είμαστε εμείς, αύριο είναι κάποιοι άλλοι στο Διοικητικό Συμβούλιο. Το συγκεκριμένο που μας ενδιαφέρει είναι να δώσουμε να καταλάβουν ότι άλλαξαν οι εποχές. Είναι πιο εύκολα πολλά πράγματα, να ενημερώνονται εύκολα,
Το διαδίκτυο είναι μπροστά μας, οι κανονιστικές διατάξεις είναι μπροστά τους, όλα είναι μπροστά τους, φτάνει να ασχοληθούν πραγματικά με τη δουλειά τους για να αναβαθμίσουμε το προϊόν όσον αφορά εμάς. Κύριε Βενιάρη, ποιες είναι οι αλλαγές τις οποίες θα εισηγηθείτε σήμερα εδώ στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΕ? Σήμερα είναι μια ενημερωτική συνάντηση. Ως Γενική Διεύθυνση Ανάπτυξης Περιφέρειας είναι καθήκον μας να έχουμε συνεργασία με τους παραγωγικούς φορείς. Εξάλλου αυτός είναι και ο πλούτος της περιφέρειας γενικότερα, αλλά και ειδικότερα των Δωδεκανήσων. Ξέρετε ότι η περιφέρειά μας έχει μεγάλη παρουσία στο γαστρονομικό τομέα και είναι ένας από τους κύριους φορείς από τους οποίους προσμένει κάποιος, περιμένει κάποιος, είναι πολιτισμός η γαστρονομία. Επομένως, μέσα σε αυτά τα πλαίσια, η καλύτερη δυνατόν συνεργασία με τους φορείς της εστίασης θα φέρει και τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα. Σκοπός μας, λοιπόν, είναι η ενημέρωση καταρχήν, σε σχέση με την ισχύουσα νομοθεσία και τα λοιπά, σε σχέση με τις υποχρεώσεις που υπάρχουν στον κλάδο αυτό και βέβαια και η εποπτεία του κλάδου, γιατί και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Γιατί ξέρετε ότι ο ανταγωνισμός είναι καλός όταν είναι υγιής. Επομένως, μέλημά μας είναι όλο αυτό το πλέγμα που σας προανέφερα και αρχίζουμε μια καλή συνεργασία και με τον πρόεδρο και με την αντιπεριφερειάρχη εμπορίου και νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα είναι καλά.